όσες κι αν χτίζουν φύλακες κι αν ο κλειός στενεύει. Ο νους μας είναι αλυταριό. Όλο θα δράσω. Στην συνέλευση του κατηλημένου Δημαρχείου Ηρακλείου. Το κατηλημένο Δημαρχείο Ηρακλείου διανύει σήμερα την τέταρτη μέρα ζωής του, αποτελώντας πλέον κομμάτι ενός συγκροτούμενου δικτύου αντίστασης, διαρθρωμένη πάνω σε δεκάδες καταλήψεις κρατικών και δημοσίων κτηρίων ανά την Ελλάδα. Ως συνέλευση κατελημένου Δημαρχείου, θα θέλαμε να εκφράσουμε ότι σήμερα, στην επέτειο της δολοφονίας του Γρηγορόπουλου από το κράτος, το Δημαρχείο θα παραμείνει ένα ανοιχτό κέντρο αγώνα καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας. Καλούμε λοιπόν κάθε κοινωνικό κομμάτι και κάθε έναν που βιώνει στο πετσί του τον ολοκληρωτισμό της εποχής να συμμετάσχει στις διαδικασίες της κατάρριψης τόσο πριν όσο και μετά τις σημερινές κινητοποιήσεις. Είναι σημαντική η παρουσία όσων έχουν τις σχετικές γνώσεις για να βοηθήσουν ώστε κατά τη διάρκεια της πορείας η κατάληψη του Δημαρχείου να αποτελέσει χώρο ιατρικής υποστήριξης των νομικών συμβούλων. Το κατηλημένο Δημαρχείο παραμένει το τοπικό κέντρο του αγώνα, η καρδιά της αντίστασης απέναντι στην βαρβαρότητα και την κρατική καταστολή, ας το υπερασπιστούμε. Μετά την πορεία, καλούμε σε συγκέντρωση, στην κατάληψη, με στόχο τη συνέχιση του αγώνα. Δύναμη στον Νίκο Ρωμανού και τους υπόλοιπους απεργούς πείνας, κοινωνικό ταξικό μέτωπο απέναντι στην κυριαρχία. Στις 5.30 θα γίνει εργαστήριο ενημέρωσης για νομική βοήθεια, ιατρική υποστήριξη, αυτοπροστασία κατά τη διάρκεια της πορείας. Συγκέντρωση πορείας στις 6 τα Λιοντάρια. Ισχύει αυτό που είπε ο κοπέλα πριν, ότι σίγουρα εγώ είμαι και μιας καλής ηλικίας, έχω βιώσει έστω και σαν μικρός δικτατορία. Νομίζω είναι το αμέσως πιο ανελεύθερο καθεστώς που έχω βιώσει όλα αυτά τα χρόνια. Ζούμε πραγματικά σε έναν ολοκληρωτισμό. Όχι μόνο μας έχουν καταλήψει οι πάντες, θεοί και δαίμονες, αλλά μας κυνηγάνε και όλες από πάνω. Αφήνουν ελεύθεροι να κυκλοφορούν διάφοροι απατεώνες, μεγαλοαπατεώνες, και να κάνουν και πάρτι στην Μύκονο με τα λεφτά που έχουν κλέψει και έχουν μάξει τον κόσμο, και από την άλλη μεριά τα βάζουν με 20χρονα και εξαντλούν εκεί πέρα την αυστηρότητά τους και καλά. Το χειρότερο που συμβαίνει σε αυτό το ανελεύθερο καθεστώς, κατά τη γνώμη μου, είναι ότι πλέον δεν υπάρχει ελπίδα ούτε από τη μεριά της δικαιοσύνης. Είναι και αυτοί ξεπλυμμένοι, κατά τη γνώμη μου, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Μπορεί να υπάρχουν νησίδες και δικαστές με κεραιότητα, αλλά είναι πλέον ελάχιστοι. Οι περισσότεροι είναι σφογκοκολάροι της κάθε εξουσίας. Ήρθαμε εδώ όχι για να βρέψουμε δάφνες όσον αφορά το παίξιμό μας, αλλά να δείξουμε τη συμπαράστασή μας στους απεργούς πείνας, σε όσους είναι φυλακισμένοι και όσους τιμωρεί το κράτος με τέτοια ανεμιλησία. Yeah.